Και τώρα θα δούμε όλες μου τις αράχνες. Αυτή εδώ πέρα συγκεκριμένη είναι η ροζέα από χυλί. Αυτή εδώ πέρα είναι που κουνιέται. Εδώ βλέπουμε τη σμήθη, πορτοκαλί, μαύρο και χρυσό τρίχωμα γύρω από το σώμα. Εδώ βλέπουμε την καινούρια, ροζέα, σε κόκκινη μορφή, ροζέα red, είναι ίδια με την κρίζα που σας έδειξα πριν, απλά είναι με κόκκινο τρίχωμα και είναι πολύ γλυκιά. Και τελευταία άφησα την Van Gans,